στράβωσα με όλους όσους ήταν μέσα στο μαμά και αυτοί στράβωσαν μαζί μου όσοι ήταν στο μαμά, αυτοί στράβωσαν μαζί μου όταν εγώ έσβησα το μαμά. Εντάξει. Ο λόγος που στράβωσα εγώ μαζί τους ήταν γιατί το αληθινό story πάει ως εξής. Λοιπόν, τους λέω, έχουμε δύο εκδοχές. Η μία είναι ότι πληρώνουμε όλοι, αυτό το project θα έχει πολλά έξοδα, μάγκες, τους λέω. Θα έχει έξοδα, θα πάρουμε τον καλύτερο σκηνοθέτη, θα κάνουμε moves που δεν έχουν γίνει ποτέ στην Ελλάδα before. Κατάλαβες, όλοι ήτανε πώς θα βγάλουμε τη φάση όσο πιο φθηνά γίνεται. Και εγώ πήγα μέσα στο game και είπα όχι, δεν θέλω όσο πιο φθηνά γίνεται, θέλω τους καλύτερους σε όλα. Τον καλύτερο sound engineer, τον καλύτερο cameraman, τις καλύτερες κάμερες, τον καλύτερο σκηνοθέτη, όλα το καλύτερο. Οι καλύτεροι artist μέσα στο κομμάτι. Λοιπόν, και τους λέω, μάγες, αυτό θα κοστίσει πολλά. Και τους λέω, οι δύο εκδοχές είναι οι εξής. Τα μοιραζόμαστε δια 4, μιας που είμαστε 4 άτομα, για να βγει όσο πιο γαμάτο γίνεται και το κομμάτι είναι δια 4. Ή τα πληρώνω όλα εγώ και το κομμάτι είναι δικό μου. Και μου λένε, δικό σου το κομμάτι. Πλήρωσέ τα όλα εσύ. Γιατί αυτοί με το mentality που είχαν τότε δεν είχαν βγάλει ποτέ πολλά λεφτά από ένα κομμάτι. Ο Μάντο ή πολλοί αυτοί με είχαν μπρο, τι είναι αυτό ρε μπρο, που τα βγάλει, τους έλεγα μην αγχώνεσαι. Αλλά δεν μπορούσαν να πούν κάτι γιατί τα είχα πληρώσει εγώ όλα εγώ. Κατάλαβες, οπότε είχαν κάνει πίσω και το αφήσανε σε μένα. Να παίξω το game όπως θέλω εγώ. Κατάλαβες. Οπότε όταν έσβησα εγώ το κομμάτι αυτό, έσβησα το κομμάτι μου. Που για να βγει αυτό το κομμάτι, οι λόγοι που το έσβησα δεν έχουν σχέση με σένα. Κατάλαβες, καμία σχέση με σένα. Αλλά αυτό το κομμάτι είναι δικό μου που εγώ έφτιασα αίμα, μπήκα μέσα, ζήτησα δανεικά από κόσμο που δεν ήθελα ούτε να το βλέπω. Δηλαδή, ξέρεις πόσο δύσκολο είναι, μπρο, να ζητήσεις δανεικά από κάποιον που δεν θες να τον βλέπεις και να φτάσεις σε σημείο να του ζητήσεις δανεικά. Bro, it's fucked up. Έφτασα σε σημείο να ρίξω τον εαυτό μου πολύ κάτω για να φτάσω να είναι εκεί πάνω. Κατάλαβες. Και μετά ξαφνικά να λένε όλοι ότι αυτό είναι το κομμάτι μας. Το κομμάτι μας. Το κομμάτι μας είναι τώρα. Κατάλαβες. Γιατί δεν ήταν το κομμάτι μας όταν έπρεπε να είναι το κομμάτι μας. Όταν σας είπα αυτό είναι το κομμάτι μας. Γιατί εγώ τους παρακάλαγα να γίνει το κομμάτι μας. Και δεν θέλανε να γίνει το κομμάτι μας. Θέλανε να είναι το κομμάτι μου. Εν τέλει το ότι είναι το κομμάτι μου ήρθε με ένα τίμημα. Που εγώ δεν το ήξερα ότι θα έρθει αυτό το τίμημα. Γιατί εγώ αυτό δεν το έκανα εκδικητικά, δεν το έκανα τίποτα. It just happened. It was meant to be. Κατάλαβες, γιατί δεν το έκανα εγώ όταν έσβησα αυτό το κομμάτι. Καταρχήν δεν έσβησα μόνο το μαμά. Έτσι. Έσβησα μπρο επιτυχίες όπως το Σιεντέλα με 20 εκατομμύρια προβολές. Έσβησα επιτυχίες όπως το Τζούτζο με 30 εκατομμύρια προβολές. Έσβησα τεράστιες επιτυχίες μπρο.